Για πες μου για το privacy display. Λοιπόν, ουσιαστικά, το ενεργοποιούμε στις γρήγορες ρυθμίσεις. Υπάρχουν δύο επίπεδα. Εδώ πέρα, ουσιαστικά είναι το πρώτο επίπεδο που μειώνει πάρα πολύ, σαν να μειώνει πολύ κοντινότητα. Και εδώ πάμε στο μέγιστο, δεν βλέπουμε τίποτα. Όντως. Και το θετικό είναι ότι επίσης δεν μπορούμε να δούμε ούτε από τις πάνω και τις κάτω γωνίες, ενώ το τζαμάκι αυτό δεν αφήνει δηλαδή. Τελείως η πλωτικότητα. Ναι, ακριβώς. Και μπορούμε να το ορίσουμε και μόνο σε εφαρμογές. Τύπου μόνο στην τράπεζά μας ή μόνο στη συλλογή μας. Και όποτε ανοίγουμε την εκάστοτε εφαρμογή να ενεργοποιείται το privacy. Α, τέλεια. Αυτό δεν το ήξερα. Ευχαριστώ πολύ. Για πες μου για το privacy display. Λοιπόν, ουσιαστικά, το ενεργοποιούμε στις γρήγορες ρυθμίσεις. Υπάρχουν δύο επίπεδα. Εδώ πέρα, ουσιαστικά είναι το πρώτο επίπεδο που μειώνει πάρα πολύ, σαν να μειώνει πολύ κοντινότητα. Και εδώ πάμε στο μέγιστο, δεν βλέπουμε τίποτα. Όντως. Και το θετικό είναι ότι επίσης δεν μπορούμε να δούμε ούτε από τις πάνω και τις κάτω γωνίες, ενώ το τζαμάκι αυτό δεν αφήνει δηλαδή. Τελείως η πλωτικότητα. Ναι, ακριβώς. Και μπορούμε να το ορίσουμε και μόνο σε εφαρμογές. Τύπου μόνο στην τράπεζά μας ή μόνο στη συλλογή μας. Και όποτε ανοίγουμε την εκάστοτε εφαρμογή να ενεργοποιείται το privacy. Α, τέλεια. Αυτό δεν το ήξερα. Ευχαριστώ πολύ.